Το τελευταίο αμυνόμενο και ο βοηθός πολύ σωστά υποδεικνύει την παράβαση αυτή. Πάμε τώρα στη μεγάλη εδώ φάση. Είναι η μεγάλη φάση του αγώνα που ο κάθε διαιτητής εύχεται να μην του τύχει. Θα δούμε ότι ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού βάζει το χέρι από πίσω, τον σπρώχνει. Εδώ ο Σαριέγκη. Ακριβώς, είναι πέναλτι, δεν δίνεται. Φυσικά ο ποδοσφαιριστής του Άρη πέφτηκε ωραία. Από την άλλη πλευρά ο διαιτητής είναι από την μπροστινή πλευρά. Λέτε ότι δεν το βλέπει δηλαδή. Φυσικά να το δούμε εδώ, είναι από πίσω με το χέρι. Είναι πέναλτι όμως, δεν χωράει καμιά αμφισβήτηση. Έχει ρόλο ο βοηθός. Βεβαίως, εδώ μπορούσε να βοηθήσει. Ο οποίος είναι στην ευθεία και έχει. Ακριβώς. Άρα εδώ θα έπρεπε ο βοηθός πρόεδρε να το πει αυτός. Θα το δούμε για μια φορά ακόμα. Κοιτάξτε να δείτε ότι πηγαίνει έξυπνα, τον σπρώχνει από πίσω και το σημείο το οποίο είναι αυτό, ο βοηθός το βλέπει μπροστά του, μπορούσε να βοηθήσει. Ο διαιτητής είχε μια καλή απόδοση, του έφυγε αυτή η φάση, όπου ήταν πέναλτι. Είδαμε και τις περιπτώσεις του βοηθού βεβαίως που ήταν όλες τις φάσεις από εδώ. Οι βοηθοί είχαν σωστές υποδείξεις αυτό το παιχνίδι. Μάλιστα.